φίλοι μου, να σας δείξω σήμερα πώς φτιάχνω γοφρέτες βρώμης. Πόσο ωφέλιμη είναι η βρώμη σας έχω πει. Αν ξεχάσετε, αν δεν ξέρετε, καλό είναι να δείτε αυτό το βίντεο για να έχετε μεγαλύτερη όρεξη να φτιάχνετε αυτές γοφρέτες τακτικά. Συνταγή είναι πανεύκολη. Χρειαζόμαστε 230 γραμμάρια βρώμης. Εγώ χρησιμοποιώ βρώμη ολικής άλυσης. Δείτε φίλοι μου, ολόκληρες νυφάδες βρώμης. Έβαλα 115 γραμμάρια σε ένα μπολάκι και 115 γραμμάρια στο άλλο μπολάκι. Το έχω μοιράσει έτσι γιατί μισή βρώμη να χρειαστεί να την χτυπήσω στο blender για να γίνει βρώμη σαν αλευράκι. Επίσης να χρειαστούμε ελαιόλαδο, λίγο πιπεράκι, λίγο αλατάκι και στην πορεία να χρειαστούμε και βραστό καυτό νερό. Εγώ σας δίνω η πιο απλή συνταγή, όμως αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε μέσα σπόρι τσία, τριμμένη σπόρι λινορόσπορο, ακόμα και τριμμένο καρότο. Τώρα μισή βρώμη να ρίξω στο μούτι και να χτυπήσω μέχρι να γίνει μείγμα σαν αλευράκι. Σε ένα μπολ βάζω αλεύρι βρώμης, βάζω ολόκληρες νυφάδες βρώμης, βάζω λαδάκι, λίγο πιπεράκι, να βάλω τώρα λίγο αλατάκι, τόσο, και ανακατεύω λίγο. Και τώρα φίλοι μου να αρχίζω να βάζω βραστό νερό. Βάζουμε αμέσως 5-6 κουταλές σούπας ζεστό νερό. Ανακατεύουμε και μετά σταδιακά προσθέτουμε ακόμα λίγο. Να ανακατέψω και μετά να δω πόσο ακόμα νερό να χρειαστεί. Ωραία, βάζω ακόμα λίγο. Εγώ χρειάστηκα 10 κουταλές σούπας, όμως αν δεν έχετε βρώμη ολικής άλυσης, ίσως να χρειαστείτε λιγότερο νερό. Αρχίζει και μαζεύεται ζύμη και τώρα να φτιάξω ένα μπαλάκι. Έτσι. Και να αφήσω λίγο αυτό το μπαλάκι να σταθεί, να ηρεμήσει και να μαλακώσει. Βάζω στο ξύλο κοπής λίγο αλευράκι, βάζω το πέρσιμα και τώρα πρώτο με το χέρι και μετά με το πλάστη να ανοίξουμε τη ζύμη, να ανοίξουμε περίπου μισό εκατοστό. Επειδή η βρώμη σχεδόν δεν έχει γλουτένι, δεν είναι και τόσο εύκολο να ανοίξουμε αυτή η ζύμη και αυτό δεν θέλει βιασύνη. Πρώτο ανοίγω με το χέρι. Έτσι.
Ωραία, και τώρα μπορούμε να ανοίξουμε με το πλάστη. Λίγο αλευράκι βάζουμε. Και τώρα μπορούμε να κόψουμε ό,τι μέγεθος και ό,τι σχήμα θέλουμε. Εγώ να κόψω με ένα ποτήρι. Έτσι. Και πατάω. Και τώρα να ψήσω τις γοφρέτες στους 180 βαθμούς περίπου για 15-20 λεπτά μέχρι να δω ότι οι γοφρέτες παίρνουν χρώμα στις άκρες. Οι γοφρέτες είναι έτοιμες. Όπως είδατε φίλοι μου, η συνταγή είναι πανεύκολη. Ανακατεύουμε 4 υλικά και σε 30-40 λεπτά έχουμε αυτές ωραίες γοφρέτες. Είναι τραγανά, τριφτά και στην γεύση μοιάζει με μπισκότα digesting. Είναι μια φοβερή επιλογή για πρωινό, συνδυάζεται πολύ ωραία και με μέλι, με ταχίνι, αλλά επίσης συνδυάζεται και με κάτι αλμερό, με τυρί και με αλαντικά. Αν μπορείτε φίλοι μου να αντικαταστήσετε το ψωμί με αυτές τις γοφρέτες, να κάνετε ένα τεράστιο καλό στην υγεία σας. Δείτε πόσο ωραία είναι. Και στη γεύση επίσης είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι για σήμερα αγαπημένοι μου φίλοι. Γεια σας.